Γεια σας, βρισκόμαστε στη Λάρισα, στο κατάστημα Κορεσό. Έχω εδώ κοντά μου τις ιδιοκτήτριες του brand Κορεσό, τη Μαρία και την Άντα. Καλησπέρα, κορίτσια. Καλησπέρα. Η συνέντευξη αυτή γυρίζεται στο πλαίσιο του έργου Women for Tech, που στοχεύει στην ενίσχυση της επιχειρηματικότητας των γυναικών στον τομέα της κρεοϊφαντουργίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κορίτσια, για αυτή τη συνέντευξη και το χρόνο σας. Εμείς ευχαριστούμε. Θέλω λίγο να ξεκινήσουμε και να μου πείτε πώς ξεκίνησε όλο αυτό το εγχείρημα του Κορεσό. Μαρία, πες. Πώς αρέσει αυτή η ιστορία. Πώς ξεκίνησε. Η ιδέα ξεκίνησε πολλά χρόνια πριν. 18. Ναι, μπορεί και πιο πριν. Ναι. Όταν ήμασταν μαζί στην Ασπέτε, κάναμε την Ασπέτε. Γνωριζόμασταν από πριν, αλλά όχι πολύ καλά. Ναι, δουλέψαμε και οι δύο σε κατάστημα με ρούχα, μας άρεσαν πάντα τα ρούχα, η μόδα, όλα αυτά. Θέλαμε κάποια στιγμή να κάνουμε κάτι δικό μας, τώρα μαγαζί, να κάνουμε τα δικά μας ρούχα. Τελικά κάναμε τα δικά μας ρούχα. Δυστυχώς μας βρήκε ο COVID όταν πήγαμε να ξεκινήσουμε. Το κατάστημα βασικά πρόκειται να ξεκαθαρίσουμε ότι πρόκειται για ένα brand το οποίο το σχεδιάζετε εσείς και το φτιάχνετε εσείς. Δεν μιλάμε για ένα απλό κατάστημα πώλησης, μεταπώλησης ρούχων. Μόνο και online και μπορείτε δηλαδή να ψωνίζετε από εκεί πέρα μόνο στο online, μόνο το Κορεσό. Πότε ξεκινήσατε? Είπες, Μαρία, ότι ήταν στα χρόνια του COVID, άρα περίπου το 2021. Θέλαμε να ξεκινήσουμε τότε, αλλά μας βρήκε ο COVID, όπως και πολλούς άλλους, φαντάζομαι, που θέλαν να ξεκινήσουν κάτι δικό τους. Επομένως, αυτό πήγε λίγο στον πάγο. Κάναμε ένα βήμα πίσω εκεί πέρα. Ναι. Φοβηθήκαμε λίγο. Η Άντα ξεκίνησε, έκανε και η οικογένεια, έκανε το πρώτο της παιδάκι. Άρα η σκέψη προϋπήρχε. Ναι. Από το Και είχατε αρχίσει να σχεδιάζετε κάποιο business plan, να βλέπετε λίγο τις τάσεις. Υλοποιήθηκε όλο το πλάνο μας το 2022. Τον Οκτώβριο. Δεν φανταζόμασταν κι εμείς το πόσο δύσκολο είναι και τι κρύβει από πίσω όλη αυτή η διαδικασία από το μηδέν. Άσχετα που μπορεί να ξέραμε λίγο, η Άντα που ήταν στο εμπόριο, εγώ έραβα και ποδιές για μπαρ και σέρβις, αλλά όλο αυτό ήταν κάτι στην αρχή τρομακτικό. Αλλά τα καταφέραμε νομίζω, ακόμα βρίσκουμε τα πατήματά μας, η αλήθεια είναι, και αυτό που λένε κάθε φορά και καλύτερα ισχύει, απλά θέλει πολύ υπομονή. Πολύ προσπάθεια. Πολύ προσπάθεια. Αν συνεργάζεσαι με κάποιον θα μαλώσεις, θα τα βρεις, θα ξαμαλώσεις. Αλλά το αν θέμα το είναι θες να τα πραγματικά, λύνεις, ναι, και να προχωράς. Οπότε το επιχειρήν, και ειδικά για τις γυναίκες, που πλέον νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ δυναμικές, όλες μας, είτε κάποια δουλεύει, είτε κάποια δεν δουλεύει, νομίζω οι γυναίκες ξεχωρίζουν στον κόσμο αυτό. Και η συμβουλή μου θα ήταν ότι όποια γυναίκα θέλει να κάνει τη δική της επιχείρηση να την κάνει. Επιχειρηματικά μιλώντας, η αλήθεια είναι ότι τα ποσοστά των αντρών και των γυναικών δίνουν ένα προβάδισμα επιχειρηματικό πάντα στους άντρες. Εσείς ως γυναίκες αντιμετωπίσατε κάποιο εμπόδιο συγκεκριμένο στην έβρεση προμηθευτών, στις επικοινωνίες, ή δεν είχατε μια τέτοια εμπειρία? Ευτυχώς όχι. Δεν είχαμε τέτοια εμπειρία. Περισσότερο ήταν οι δυσκολίες με συνεργάτες, με συνεννόηση. Τώρα δεν ξέρω αν η συνεννόηση, ας πούμε, αν ήταν κάποιος άντρας επιχειρηματίας θα ήταν διαφορετική. Αν είχαμε εκεί τη διαφορετική αντιμετώπιση. Αλλά νομίζω πως όχι. Νομίζω. Ναι, δεν νομίζω πως όχι. Πάνω σε αυτό δεν αντιμετωπίσαμε πρόβλημα. Η μεγαλύτερη πρόκληση που θα λέγατε ότι αντιμετωπίσατε, ποια ήταν? Είχε να κάνει με τις επικοινωνίες, είχε να κάνει με τα κόστη? Η βασικότερη δυσκολία που αντιμετωπίσαμε για να ξεκινήσεις να είναι ήταν το οικονομικό. Δηλαδή πρέπει να έχεις από πίσω σου ένα budget και μια δεύτερη δουλειά. Εσείς αναφέρατε προηγουμένως ότι είχατε κάποια ανασχόληση με το κομμάτι της μόδας. Η θέση σας ως εργαζόμενοι σε ένα κατάστημα σας βοήθησε ή είναι ένα τελείως διαφορετικό κεφάλαιο αυτό το βήμα που κάνατε? Μας βοήθησε πάρα πολύ. Εννοείται μέσα από εκεί μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, όχι όλα, αλλά τα πιο σημαντικά θεωρώ. Βασικά την επικοινωνία με τον πελάτη. Είναι το πρώτο. Που πρέπει δηλαδή για να ανοίξει ένα κατάστημα με ρούχα η επικοινωνία με τον πελάτη. Εμένα προσωπικά που δούλευα 6 χρόνια κιόλας στην πώληση, με βοήθησε πάρα πολύ. Αν εννοείς για το brand μας σαν brand, οι δουλειές μας στις προηγούμενες όχι δεν μας βοήθησαν ιδιαίτερα. Δηλαδή, επειδή μιλάμε τώρα ότι το brand ξεκινάει από την έμπνευση, που παντού υπάρχει έμπνευση στην καθημερινότητά μας. Μετά πας στο πατρόν, στα δείγματα
στα υφάσματα που σχεδιάζουμε, τα prints και μετά τυπώνονται τα υφάσματα, είναι δικά μας δηλαδή τα prints, ύφες, ο συνδυασμός των υφασμάτων, όλα αυτά από πίσω, η παραγωγική διαδικασία δηλαδή, κρύβει πάρα πολλά. Πάρα πολλές δυσκολίες. Ναι, μπορεί να ακούγονται λίγα, είναι και χρονοβόρα και αγχωτικά θα έλεγα. Και φαντάζομαι έχετε αντιμετωπίσει αστοχίες παραγωγής, να στέλνετε πίσω δείγματα, να τα ξαναδουλεύετε, να είσαστε συνέχεια σε ραντεβού και σε προμηθευτές να μιλάτε, κάτι να μην πάει καλά σε μια παρτίδα, κάτι να πρέπει να προσαρμοστεί, τα νούμερα. Είναι πολλά τα εμπόδια. Όλα, ναι. Όλα τα είπες. Γενικά όμως δεν έχουμε αντιμετωπίσει μεγάλα προβλήματα. Η αλήθεια είναι. Εννοείται πως έχουμε κάνει και λάθη. Αλλά μέσα από τα λάθη μαθαίνουμε, εννοείται, τη δουλειά μας καλύτερα και τον κόσμο, το τι θέλει ο κόσμος. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι μετανιώνω κάτι μέχρι στιγμής. Εμπιστευθήκατε σε αυτή την πορεία κάποιον εξειδικευμένο συνεργάτη? Προφανώς κάθε brand θέλει έναν καλό λογιστή για να έχει να κάνει με διαδικαστικά. Εντάξει, ναι, αλλά πήγατε σε κάποιον σύμβουλο επιχειρήσεων, για παράδειγμα, να δείτε τάσεις, να κάνετε κάποια συγκεκριμένη οικονομική ανάλυση, κάποιον προγραμματισμό, ή ήταν όλο learning by doing στην πράξη? Ήταν όλο learning by doing στην πράξη. Μας βγήκαν όλα τα ένστικτα. Αυτή είναι η... Τα ένστικτα της επιβίωσης. Ναι, δεν είχαμε κάποιο πρόγραμμα από πίσω, κάποιο πλάνο. Δεν πήγαμε σε business plan. Ναι. Βασικά, νομίζω δεν περιμέναμε ούτε εμείς τι θα αντιμετωπίσουμε ακριβώς. Ίσως γι' αυτό πρέπει να πηγαίνεις σε κάποιον και να σου κάνει ένα πλάνο, γιατί ο καθένας στην ειδικότητά του λένε. Συμφωνώ και σε αυτό. Πολύ βασικό επίσης κομμάτι είναι τα social media, έτσι. Η διαφήμιση. Σε όλο αυτό. Ξέρω ότι έχεις εσύ, Μαρία, εμπειρία στα social media. Η Μαρία τα έχει αναλάβει, η αλήθεια είναι αυτή και είναι πάρα πολύ καλή. Κάτι που νομίζω πάλι έμαθες μόνη σου και στην πράξη. Ως γραφιστική και νομίζω αυτό με έχει βοηθήσει. Της αρέσουν και πάρα πολύ. Ναι, εντάξει, ο καθένας έχει άλλη οπτική. Αλλά νομίζω με έχει βοηθήσει το ότι τελείωσα γραφιστική και είχα μία ενασχόληση με την οπτική επικοινωνία και όλα αυτά το κομμάτι. Βέβαια το λογότυπο όμως δεν το έκανα εγώ, γιατί είχα αγχωθεί πάρα πολύ. Αλλά ναι, εντάξει. Τα social media είναι η μάστιγα της εποχής, όλοι τα χρησιμοποιούν. Πώς έχει επηρεάσει τις πωλήσεις? Βλέπετε κατά κύριο λόγο οι αγορές πλέον να γίνονται διαδικτυακά και μέσω από προωθητικές ενέργειες που κάνετε στα social? Στην αρχή, μετά τον COVID, γιατί όλο επικράτησε μέσα στον COVID που έγιναν ξαφνικά ένα μπαμ στα online. Μας βοήθησε, μπορώ να πω. Από τη στιγμή όμως που ανοίξαμε το φυσικό κατάστημα, όλος ο κόσμος θέλει να έρθει εδώ. Σταμάτησαν οι αγορές από το online, γιατί ο κόσμος πλέον κουράστηκε και δεν ήθελε να μείνει και να ψωνίζει στο σπίτι του. Ήθελε την άμεση πώληση, την επαφή. Γιατί εντάξει, κλειστήκαμε, η αλήθεια, πάρα πολύ και ήταν τρομακτικό όλο αυτό που συνέβη. Οπότε και γενικά και σε εμάς έχει συμβεί αυτό, αλλά που μιλάμε και με άλλα καταστήματα, ο κόσμος πλέον θέλει να έχει την άμεση επικοινωνία. Ποια θεωρείτε ότι ήταν η καλύτερη σας στιγμή αυτά τα 3 χρόνια που είσαστε ενεργοί? 3 χρόνια. Νομίζω ήταν τα εγγένεια που δεν προλάβαμε να κάνουμε ποτέ. Θα τα κάνουμε όμως, θα τα κάνουμε. Είναι inside joke αυτό τώρα, Ναι. αλλά πραγματικά. Η πρώτη μας φωτογράφηση, Ναι. ήμασταν μαζί. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Είχαμε ένα άγχος, αλλά ωραίο άγχος. Και νομίζω μας ένωσε ακόμα παραπάνω έτσι, αυτή η εμπειρία. Γιατί όποτε ας πούμε κανονίζουμε φωτογράφηση, δεν ξέρω, έχουμε μια χαρά μέσα μας. Θέλουμε δηλαδή Άγχος πολύ. και χαρά, δημιουργικό άγχος. Αλλά ναι, Μας και αρέσει χαρά. αυτή η φάση, όταν είναι όλη έτοιμη συλλογή και λέμε τώρα πάμε. Πάμε για χειμώνα, πάμε για καλοκαίρι. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι στη φωτογράφηση νομίζω ότι βλέπουμε όλα μας τα ρούχα. Τα βλέπουμε μόνο σε κρεμάστρες συνήθως μέχρι να φτάσουμε στη φωτογράφηση, χωρίς τη λίστα και όλα αυτά. Επομένως, όταν γίνει τη φωτογράφηση και βλέπουμε, ας πούμε, δεν θα πω για το μοντέλο, οποιαδήποτε γυναίκα μπορεί να ήταν ένα μοντέλο. Αλλά όταν τα βλέπουμε φορεμένα, να είναι περιποιημένο το μοντέλο που θα είναι, τα μαλλιά, το μακιγιάζ, τα παπούτσια, όλα, νομίζω εκεί βλέπεις όλη τη συλλογή να περνάει από μπροστά σου. Δηλαδή μπορεί να το κάνεις σαν εικόνα πριν, αλλά Όχι, δεν. η φωτογράφηση νομίζω είναι αυτό. Επειδή στο Women for Tech, το υλικό του προγράμματος που έχουμε αναπτύξει, έχει μέσα και κάποια στοιχεία σχετικά με την επιχειρηματικότητα και το γεγονός ότι οι γυναίκες είναι πολύ πιθανό στη ζωή τους να γίνουν μητέρες. Καλή και ώρα. ξέρω ότι έχουμε εδώ πέρα μία mom to be και έχουμε και την Άντα που έχει 2 παιδάκια ήδη. Πώς
έχετε καταφέρει να συμβαδίσετε αυτούς τους δύο ρόλους, που είναι και οι δύο πολύ απαιτητικοί ρόλοι, και η μητρότητα και η επιχειρηματικότητα. Ποια εμπόδια σας έχει θέσει αυτό, αν σας έχει θέσει, και πώς το ξεπερνάτε? Πολύ καλή ερώτηση. Εγώ δυσκολεύομαι πάρα πολύ να τα συνδυάσω και τα δύο, να είμαι σωστή και στα δύο. Η αλήθεια είναι ότι επειδή και τα παιδιά έχουν πολύ μικρή διαφορά, πολλές φορές τώρα σε αυτά τα 2 χρόνια η Μαρία έχει τραβήξει πολύ περισσότερο από μένα μπροστά. Και εκεί είναι που χαίρομαι πραγματικά που έχω μία συνέτερο, γιατί μόνη μου δεν θα τα κατάφερνα. Και δεν το λέω, δεν θα τα κατάφερνα απλά. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, οπότε νομίζω ότι παίζει ρόλο τελικά το να είσαι μόνη σου τελείως και να μεγαλώνεις παιδιά από το να έχεις και μία συνέτερο. Εμένα με έχει βοηθήσει. Τώρα τη Μαρία δεν ξέρω, θα μας πει Τώρα και η ίδια. θα με βοηθήσει η Άντα. Τώρα ήρθε η σειρά της. Αλλά δεν είναι ακατόρθωτο να συνδυάσεις και τα δύο. Απλά σίγουρα θα υπάρχουν περίοδοι που στο ένα θα δίνεις παραπάνω, το 100%, και στο άλλο θα πάει λίγο πίσω. Αλλά δεν είναι καθόλου κακό. Και τα παιδιά κάποια στιγμή θα μεγαλώσουν, σε χρειάζονται και όταν είναι μικρά, αλλά θεωρώ ότι καμία γυναίκα δεν μπορεί να πάει πίσω ή να μην το τολμήσει να κάνει το όνειρό της πραγματικότητα, επειδή θέλει να κάνει και παιδιά. Νομίζω ότι κάπως συνδυάζονται και τα δύο. Αυτό. Γι' αυτό υπάρχει αυτό που λένε μια γυναίκα όλα τα Όλα μπορεί. τα μπορεί. Ακριβώς. Θα ήθελα να μου πείτε κάθε μία συμβουλή που θα έδινε σε μια γυναίκα που θέλει να ανελιχθεί στον τομέα της κλωστοϊφαντουργίας και ίσως από μια απλή θέση εργαζομένης να πάει σε πιο διοικητικά στελέχη και να επιχειρήσει μόνη της, όπως στην περίπτωσή σας. Τι θα τη συμβουλεύετε να κάνει? Να το κάνει βασικά, να μην φοβηθεί τίποτα και ότι είναι ικανή για όλα. Για όλα όμως, για οποιαδήποτε θέση, είτε για διοικητική, είτε για να επιχειρήσει μόνη της κάποια στιγμή στη ζωή της. Να το κάνει. Να μην αφήσει το όνειρό της ποτέ. Συμφωνώ απόλυτα. Τώρα, αν είναι εργαζόμενοι, είναι άλλες συμβουλές που θα έδινα. Εγώ θα δώσω σαν να ξεκινήσει, δηλαδή όταν θέλει μια γυναίκα να ξεκινήσει κάτι δικό της, εννοείται πως να μην τη σταματήσει τίποτα. Πάντα υπάρχουν προβλήματα. Και υπάρχει ένας χρόνος στο ελεύθερο επάγγελμα, θέλει 3 με 5 χρόνια για να ανθίσει αυτό που θα σπείρεις. Επομένως θέλει υπομονή, πολύ υπομονή βασικά. Θέλει να μην βλέπεις το πρόβλημα, να βλέπεις τις λύσεις, να μην κολλάς και να πνίγεσαι σε κάτι. Γιατί προβλήματα πάντα θα υπάρχουν. Πάντα θα υπάρχουν προβλήματα και νομίζω σιγά σιγά όλα έρχονται. Με δουλειά, αφοσίωση και αν αγαπάς αυτό που κάνεις, Θα τα καταφέρεις. θα τα καταφέρεις, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κορίτσια. Εμείς ευχαριστούμε, ναι. Συνέντευξη. Ελπίζω να συνεχίζετε να κάνετε πράγματα που σας γεμίζουν και να δημιουργείτε συλλογές που σας αντιπροσωπεύουν και είναι δημιουργήματα δικά σας από το μηδέν, όπως είναι μέχρι σήμερα. Να έχετε ό,τι επιθυμείτε με τις οικογένειές σας και σύντομα το μωράκι σου. Ευχαριστούμε και τους θεατές αυτής της συνέντευξης. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το έργο Women for Textile και θα μάθετε περισσότερα στα σχόλια.